Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Θα ξεκινήσουμε από την τραγωδία που είχαμε στον Πειραιά με ένα πρωτοφανές δυστύχημα με ένα σειρμό του ΙΣΑΠ. Ένας άνθρωπος έχασε τη ζωή του, άλλοι 6 τραυματίστηκαν και από θαύμα δεν θρηνούμε δεκάδες θύματα, αφού από την εικόνα που θα δείτε θα καταλάβετε πολύ καλά τι εννοούμε. Έφυγε μόνο του, είδα στο πλυντήριο. Έχει 5 βαγόνια, πήρε μια κλίση προς τα κάτω, αυτό. Όπως και εγώ περιμέναν και άλλα άτομα, ας πούμε, πολλά άτομα ήμασταν. Όπως περιμέναμε, ακούμε ένα μπαμ και με το που γυρνάμε βλέπουμε ένα τρένο να βγαίνει από εκεί, από τον τοίχο. Έχει πατήσει 2 αυτοκίνητα τα οποία ήδη βγάλαμε, αλλά δεν ξέρουμε ακόμη αν είναι κανείς συνανθρωπός μας κάτω από τα μπάζα του Μαντρότυχου. Η εικόνα από ψηλά μοιάζει απίστευτη. Η μηχανή ενός τρένου με 5 βαγόνια έχει βγει στη μέση του δρόμου στην ακτή Ποσειδώνα στον Πειραιά. Μόλις 3 μέτρα από μια στάση λεωφορείου όπου στεκόταν δεκάδες άνθρωποι. 200 τόνοι σίδερο έπεσαν με φόρα πάνω στον προστατευτικό τοίχο και βγήκαν στη μέση του δρόμου ανάμεσα σε αυτοκίνητα που κινούνταν λίγα μέτρα από τα πλοία. Έλειωσαν έναν άτυχο άστεγο. Τραυμάτισαν 6 καθαρίστριες που δεν πρόλαβαν να βγουν από το τρένο. Μέσα στο τρένο εδώ υπήρχαν περίπου 4 άτομα που δουλεύανε. Δηλαδή το προσωπικό του ΙΣΑΠ. Ναι, τους πήρανε μέσα από το τρένο. Ώρα 12:30. Στο τρένο που έχει σταθμεύσει για καθαρισμό στο εργοστάσιο πλάι στο σταθμό του ΙΣΑΠ μπαίνουν 6 καθαρίστριες. Μια τραγική λεπτομέρεια έφερε την καταστροφή. Κάποιος είχε ξεχάσει το κλειδί στη μεσαία θέση που δίνει ρεύμα στη μηχανή και τα όργανα. Από κάποιο λάθος μια καθαρίστρια, είτε την ώρα που σκούπιζε, είτε στην προσπάθειά της να ανάψει τα φώτα, πάτησε το κουμπί και τα φρένα λύθηκαν. Τα 6 βαγόνια άρχισαν να κινούνται αργά στην κατηφορική ράμπα. Εκατοντάδες τόνοι σίδερο ακυβέρνητοι πήραν φόρα προς την ακτή Ποσειδώνος. Δεν έχουν χειρόφρενα, αυτά είναι αυτόματα και χειρόφρενα. Η εικόνα σοκάρει μόλις 3 μέτρα από τη στάση. Το βαγόνι στη μέση του δρόμου. Με μια σειρά από θαύματα φαίνεται ότι δεν έχουμε δεκάδες θύματα. Αφού ο προστατευτικός τοίχος μόνο ειδική κατασκευή φάνηκε ότι δεν είναι. Κι όμως πριν 35 χρόνια είχε συμβεί ακριβώς το ίδιο. Υποτίθεται ότι ο τοίχος είχε ενισχυθεί. Υποτίθεται. Ένα λεπτό να γινόταν μετά θα είχαμε θύματα. Γιατί θα πέναγε το τρόλεϊ, η γραμμή το τρόλεϊ είναι εκεί και θα έπεφτε πάνω στο τρόλεϊ. Το 1974 ένα τρένο με ξύλινα τότε βαγόνια είχε κάνει την ίδια τρελή πορεία. Τα τρένα πλέον είναι σιδερένια. 200 τόνοι, 6 βαγόνια ξεκίνησαν ακυβέρνητα πάνω σε μια κατηφορική γραμμή σχεδόν 300 μέτρα πριν τον τοίχο. Ενδιάμεσα δεν υπήρχε τίποτε για να ανακόψει την τρελή πορεία. Το τυχείο αποδείχθηκε ακατάλληλο. 4 ώρες χρειάστηκαν 50 άνδρες της πυροσβεστικής και της ΕΜΑΚ να εντοπίσουν το σώμα ενός άτυχου άστεγου. 5 λεπτά πριν το κακό, 40χρονος άνδρας είχε πάει να πάρει έναν καφέ. Επέστρεψε δευτερόλεπτα πριν το τρένο σπάσει τον τοίχο. Μετά από αρκετές ώρες με τη βοήθεια του ΙΣΑΠ και ιδιωτών καταφέραμε να απεγκλωβίσουμε τη σωρό και να την αποκρίνουμε. Η ώρα είναι 6:30, 6 ώρες μετά το πρωτοφανές πραγματικά δυστύχημα και η ακτή Καλυμασιώτη μπροστά από το λιμάνι του Πειραιά δεν έχει δοθεί ακόμη στην κυκλοφορία. Όπως βλέπετε ακόμη συνεργεία του ΙΣΑΠ αλλά και ειδικά γερανοφόρα οχήματα και σκαφτικά μηχανήματα προσπαθούν να ανασύρουν τα μπάζα που έχουν πέσει στο οδόστρωμα. Οι 6 καθαρίστριες που επέβαιναν στο τρένο μεταφέρθηκαν στο νοσοκομείο ευτυχώς με ελαφρά τραύματα. Τρακάρανε στο Μαντρότυχο και δεν θυμάται απολύτως τίποτα. Έμεινε ανέστητη μέχρι την ώρα που τη μετεφέρανε στο νοσοκομιακό και ξύπνησε μέσα στο νοσοκομιακό. 2 άτομα κρατούνται και σχηματίζεται δικογραφία σε βάρος τους. Ένας οδηγός τρένου και ο διευθυντής του εργοστασίου. Το ζήτημα είναι να διευκρινιστεί πώς ο διακόπτης ήταν σε λάθος θέση. Ποιος ευθύνεται που το τρένο ξεκίνησε την τρελή πορεία του. Με μια απολογητική ανακοίνωσή της πάντως η ΙΣΑΠ καλεί το κοινό να συνεχίσει να εμπιστεύεται τα τρένα. Η διοίκηση της ΙΣΑΠ ΑΕ εκφράζει τη βαθύτατη θλίψη της και απολογείται για το σημερινό θλιβερό συμβάν στον Πειραιά. Αντιλαμβανόμενη πλήρως η σοβαρότητα του σημερινού θλιβερού συμβάντος και ζητώντας για μία ακόμη φορά συγγνώμη, θέλουμε να καλέσουμε το επιβατικό κοινό να συνεχίσει να εμπιστεύεται την εταιρεία. Και αυτή τη φορά όμως έλειψε η πρόληψη. Τόσο η νομαρχία όσο και ο Δήμος είχαν εντοπίσει τους κινδύνους. Μετά το ατύχημα του 1974 όμως κάποιοι είχαν επαναπαυθεί στην ενίσχυση με μπετό και σίδερα του τυχείου. Έτσι φτάσαμε στον 1 νεκρό και στους 6 τραυματίες.
Θα καλησπερίσω τώρα τους συναδέλφους τη Δώρα Βογιατζάκη και τον Σπύρο Χαριτάτο που βρίσκονται στο σημείο που έγιναν όλα αυτά τα απίστευτα πραγματικά σήμερα το μεσημέρι. Σπύρο, θα ξεκινήσω από σένα για να δούμε την εικόνα από ψηλά και να μας εξηγήσεις ποιος φταίει για όλο αυτό. Να θυμίσω ότι στο τρένο έχουμε 6 καθαρίστριες οι οποίες καθαρίζουν και πώς φτάνουμε στο δυστύχημα. Ακριβώς, θα πούμε, Νίκο, ότι η εικόνα του ογκώδους φωνικού βαγονιού παγώνει το αίμα περαστικών ταξιδιωτών αλλά κατοίκων της περιοχής, ακόμα και αυτές τις ώρες που έχουν ήδη περάσει από τη 1 το μεσημέρι όπου συνέβη το δυστύχημα. Να πούμε ότι ανησυχούν. Μας λένε ότι πόσο μπορούμε να νιώθουμε ασφαλείς όταν σε αυτό το σημείο που καταγράφει η κάμερα του Ιάκωβου Σταυρινίδη, κάθε μέρα, καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας και της νύχτας, δεκάδες άτομα περιμένουν το λεωφορείο ή κάποιο ταξί. Αυτό ακόμα είναι και την το ώρα. σημαντικό. Αν σταματήσει η κάμερα πολύ κοντά στο σημείο που έχει βγει το τρένο από το τυχείο, φαίνεται ότι η στάση απήχε μόλις 3 μέτρα από εκεί που έπεσε ο τείχος και θαύτηκε ζωντανός ο άνθρωπος που έχασε τη ζωή του. Να πάω και στη Δώρα, ενώ ας κρατήσουμε αυτή την εικόνα. Δώρα, για πες μας λοιπόν, ποιος είναι τελικά που φταίει γι' αυτό? Καλησπέρα σας. Θα πρέπει να πούμε ότι σίγουρα μιλάμε για έναν ανθρώπινο λάθος. Σε διακόπτω. Ευχαριστώ τον συνάδελφο, τον οπερατέρ που είναι εκεί. Αυτή είναι η στάση η οποία είναι γεμάτη κόσμο. Μπορείτε να δείτε με τη βοήθεια του Μάριου του Τζομπανίδη πού βρίσκεται ακριβώς το τρένο. Υπάρχουν ήδη εδώ γερανοί οι οποίοι θα κάνουν μια προσπάθεια να βελτιώσουν λίγο την κατάσταση, γιατί υπάρχει και ένας τεράστιος γολγοθάς για τους οδηγούς, θα πρέπει να πούμε, εδώ και αρκετές ώρες. Σίγουρα λοιπόν μιλάμε για ένα ανθρώπινο λάθος, για ένα μοιραίο ανθρώπινο λάθος, για ένα κλειδί που βρισκόταν στη θέση δίνοντας ρεύμα σε κάποια κουμπιά τα οποία απεμπλέκουν τα φρένα. Οι καθαρίστριες ακούσια, οι οποίες βρίσκονταν μέσα, προφανώς κατά τη διάρκεια του καθαρισμού, γιατί θα πρέπει να πούμε ότι ο σειρμός είχε μόλις βγει από το πλυντήριο, καθώς είχε τοποθετηθεί air-condition, καινούργιο air-condition. Πατάνε το λάθος κουμπί. Ακούσια οι γυναίκες. Αλλά Δώρα, ένα λεπτό. Οι καθαρίστριες μπορεί να έκαναν ένα λάθος, να πάτησαν ένα λάθος κουμπί. Ακριβώς. Είναι προφανές ότι ο μηχανοδηγός δεν είχε λάβει όλα τα μέτρα προστασίας. Το μεγάλο ερώτημα είναι πώς το κλειδί βρισκόταν εκεί και αν ο μηχανοδηγός ήταν στη θέση του. Είναι πολύ σημαντικό και αυτό το στοιχείο. Γιατί όπως αντιλαμβανόμαστε, οι γυναίκες αυτές δεν έχουν καμία άλλη δουλειά με τη μηχανή παρά μόνο με τα βαγόνια και τους χώρους που έχουν να καθαρίσουν. Ακριβώς. Να ευχαριστήσω πολύ τους συναδέλφους, κρατώντας λίγο την εικόνα, να πω ότι μιλάμε για ένα δρόμο, αν ανοίξει λίγο το πλάνο, όπου είναι πολυσύχναστο. Στο τρένο, αν πέρναγε τελείως το τυχείο, θα έπεφτε πάνω στο αυτοκίνητο από εκείνη την ώρα. Πλημμυρίζουν αυτό το συγκεκριμένο κομμάτι δρόμου και θα έφτανε μέχρι τη θάλασσα. Για να καταλάβουμε τι είναι αυτή η εικόνα που βλέπουμε. Βλέπετε εδώ μπροστά το δρόμο, ο οποίος έχει κλείσει τώρα, αλλά είναι δρόμος, όποιος έχει περάσει από τον Πειραιά ξέρει πόσο πολυσύχναστος δρόμος είναι και με τους πολίτες να συνοστίζονται στις στάσεις των λεωφορείων. Να προχωρήσουμε τώρα, κύριε.